Μάθημα 1. Αξεσουάρ για μια εκδήλωση. Λατρεύω αυτή την μπουτίκ. Η ποικιλία είναι φανταστική. Σίγουρα. Σκέφτομαι ότι ένα εντυπωσιακό κολλιέ σε μια τσάντα κλατς θα ήταν ωραίο. Ακούγεται σαν ο τέλειος συνδυασμός. Ένα εντυπωσιακό κολλιέ μπορεί να αναβαθμίσει κάθε ντύσιμο. Ακριβώς. Προσθέτει μια πινελιά κομψότητας και προσωπικότητας. Έχετε στο μυαλό σας κάποια συγκεκριμένη εμφάνιση για την εκδήλωση? Ναι. Σκοπεύω να φορέσω ένα απλό μαύρο φόρεμα. Αυτή είναι μια κλασική επιλογή. Το κολλιέ θα ξεχωρίσει πραγματικά. Συμφωνώ. Η τσάντα κλατς θα πρέπει να συμπληρώνει όμορφα τα κοσμήματα. Να ψάξουμε για μια τσάντα που έχει μερικές μεταλλικές λεπτομέρειες. Ναι. Αυτό θα συνδύαζε όμορφα ολόκληρη την εμφάνιση. Ανυπομονώ να σας βοηθήσω να βρείτε τα τέλεια αξεσουάρ. Σας ευχαριστώ. Η γνώμη σας σημαίνει πολλά για μένα. Πιστεύω ότι τα αξεσουάρ είναι εξίσου σημαντικά με το ίδιο το ντύσιμο. Απολύτως. Δείχνει προσοχή στη λεπτομέρεια. Ας δούμε αν μπορούμε να βρούμε και ένα ζευγάρι σκουλαρίκια που να ταιριάζουν. Καλή ιδέα. Ένα ολοκληρωμένο σετ θα δείχνει ακόμα πιο εντυπωσιακό. Μπορώ ήδη να φανταστώ πόσο υπέροχη θα είσαι. Ευχαριστώ. Ελπίζω να λάμψω στην εκδήλωση. Μαζί, θα δημιουργήσουμε μια υπέροχη εμφάνιση για εσάς. Μάθημα 2. Η σημασία της οικονομικής υποστήριξης στον αθλητισμό. Το να παρακολουθείς αυτούς τους αθλητές είναι εμπνευστικό. Πραγματικά είναι. Πολλοί από αυτούς είναι απίστευτα ταλαντούχοι. Ωστόσο, αναρωτιέμαι πόσοι από αυτούς δυσκολεύονται οικονομικά. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Χωρίς οικονομική υποστήριξη, πολλοί δεν θα μπορούσαν να αντέξουν οικονομικά να εκπαιδευτούν. Ακριβώς. Η εκπαίδευση και οι αγώνες σε διεθνείς διοργανώσεις μπορεί να είναι ακριβά. Ναι. Το κόστος για καθοδήγηση, εξοπλισμό και ταξίδια συσσωρεύεται γρήγορα. Είναι ατυχές το γεγονός ότι τα οικονομικά εμπόδια μπορούν να περιορίσουν τις ευκαιρίες. Απολύτως. Οι αθλητές χωρίς υποστήριξη μπορεί να χάσουν τα όνειρά τους. Οι χορηγίες και οι επιχορηγήσεις μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά. Πραγματικά μπορούν. Μια τέτοια υποστήριξη επιτρέπει στους αθλητές να επικεντρωθούν στην προπόνησή τους. Τι γίνεται με τα κοινοτικά προγράμματα, πιστεύετε ότι βοηθούν? Ναι. Τα τοπικά προγράμματα μπορούν να παρέχουν πόρους και καθοδήγηση. Μου αρέσει πολύ ο τρόπος με τον οποίο οι κοινότητες μπορούν να ενθαρρύνουν τα νέα ταλέντα. Δημιουργεί ένα αίσθημα ένταξης και κίνητρο για τους αθλητές. Πιστεύετε ότι πρέπει να υπάρξει μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση σχετικά με αυτό το ζήτημα? Σίγουρα. Η επισήμανση αυτών των προκλήσεων μπορεί να ενθαρρύνει την υποστήριξη. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε την καλύτερη χρηματοδότηση στον αθλητισμό. Ναι. Κάθε αθλητής αξίζει μια ευκαιρία να λάμψει στη διεθνή σκηνή. Εδώ είναι να στηρίξουμε τους μελλοντικούς πρωταθλητές μας. Μάθημα 3. Επιλογές υγιεινής διατροφής. Προσπαθώ να μειώσω την κατανάλωση επεξεργασμένων τροφών και να προσθέσω περισσότερα φρούτα και λαχανικά. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Παρατηρείς καμία αλλαγή?
Ναι. Νιώθω πιο ενεργητικός καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Αυτό είναι φανταστικό. Η διατροφή παίζει τόσο σημαντικό ρόλο στο πώς αισθανόμαστε. Απολύτως. Διαπιστώνω επίσης ότι κοιμάμαι καλύτερα. Αυτό είναι ένα υπέροχο όφελος. Ποια φρούτα και λαχανικά σας αρέσουν? Λατρεύω τα μούρα και τα φυλλώδη λαχανικά. Είναι τόσο ευέλικτα. Συμφωνώ. Τα μούρα είναι νόστιμα σε σμούδις και πληγούρι βρώμης. Ναι, και τα φυλλώδη λαχανικά μπορούν να προσθεθούν σε σαλάτες ή σμούδις. Έχετε δοκιμάσει να πειραματιστείτε με διαφορετικές συνταγές? Έχω. Έφτιαξα ένα σάρφα με διάφορα λαχανικά χθες το βράδυ. Ακούγεται απολαυστικό. Τα air fryers είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να αξιοποιήσετε τα λαχανικά. Είναι. Πρόσθεσα και λίγο τόφου για πρωτεΐνη. Ακούγεται σαν ένα ισορροπημένο γεύμα. Σκοπεύετε να συνεχίσετε αυτή την τάση? Σίγουρα. Θέλω να εξερευνήσω περισσότερες επιλογές φυτικής προέλευσης. Αυτός είναι ένας εξαιρετικός στόχος. Μπορεί να είναι διασκεδαστικό να ανακαλύπτεις νέα τρόφιμα. Είμαι ενθουσιασμένος να δω πώς θα αντιδράσει το σώμα μου σε αυτές τις αλλαγές. Πιστεύω ότι με τον καιρό θα νιώσεις ακόμα καλύτερα. Στην υγεία μας και στις έξυπνες διατροφικές μας επιλογές. Μάθημα 4. Τέλος της βραδιάς. Πέρασα τόσο υπέροχα απόψε. Και εγώ επίσης. Ήταν υπέροχο που τα λέμε όλοι. Νιώθω τόσο χαλαρή σε αυτό το άνετο δωμάτιο. Ναι. Η ατμόσφαιρα είναι ιδανική για μια συγκέντρωση. Μου αρέσει η απαλή μουσική που παίζει στο παρασκήνιο. Προσθέτει μια ωραία πινελιά στη συνολική ατμόσφαιρα. Ελπίζω να περάσετε κι εσείς ένα υπέροχο βράδυ. Ευχαριστώ. Σκοπεύω να διαβάσω λίγο πριν κοιμηθώ. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ποιο βιβλίο διαβάζεις αυτή τη στιγμή? Διαβάζω ένα μυθιστόρημα μυστηρίου. Είναι αρκετά συναρπαστικό. Απολαμβάνω ένα καλό μυστήριο. Σε κρατάει σε αγωνία. Ναι. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί. Λοιπόν, πρέπει να πάω σπίτι τώρα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Καλό ταξίδι επιστροφής. Ευχαριστώ. Ελπίζω να απολαύσετε το ζεστό σας βράδυ. Θα το κάνω. Ας προγραμματίσουμε να ξανασυναντηθούμε σύντομα. Σίγουρα. Ανυπομονώ για την επόμενη συνάντησή μας. Μάθημα 5. Υποστήριξη της κοινότητας των ηλικιωμένων. Σκεφτόμουν πως οι ηλικιωμένοι και οι συνταξιούχοι αντιμετωπίζουν συχνά οικονομικές δυσκολίες. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Πολλοί ηλικιωμένοι δεν έχουν πολλές πιθανότητες να βγάλουν πολλά νέα χρήματα. Η σκέψη της οικονομικής ανασφάλειας μπορεί να τους αγχώσει. Απολύτως. Είναι σημαντικό να παρέχετε υποστήριξη και πόρους. Τι πιστεύετε ότι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε? Θα μπορούσαμε να οργανώσουμε εργαστήρια για τον προϋπολογισμό και τον οικονομικό σχεδιασμό. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Η εκπαίδευση μπορεί να τους δώσει τη δυνατότητα να διαχειρίζονται καλύτερα τα οικονομικά τους.
Θα μπορούσαμε επίσης να προσκαλέσουμε τοπικούς εμπειρογνώμονες για να μοιραστούν συμβουλές. Ναι. Οι επαγγελματικές γνώσεις θα ήταν ανεκτήμητες. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε μια κοινωνική ομάδα για να συνδέονται. Αυτό θα βοηθούσε στη μείωση της μοναξιάς και στην ενίσχυση των φιλικών σχέσεων. Ναι. Η κοινωνική αλληλεπίδραση μπορεί να βελτιώσει σημαντικά την ευημερία τους. Έχετε σκεφτεί και δραστηριότητες που προάγουν τη σωματική υγεία? Σίγουρα. Τα μαθήματα γυμναστικής μπορούν να τα κρατήσουν ενεργά και αφοσιωμένα. Είναι υπέροχο το πώς μπορούμε να υποστηρίξουμε τη συνολική ποιότητα ζωής τους. Ναι. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει για να κάνεις τη διαφορά. Ανυπομονώ να δω πώς θα γίνει δεκτό το εργαστήριο μας. Και εγώ το ίδιο. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε θετικό αντίκτυπο στην κοινότητά μας. Εδώ είναι για να βοηθήσουμε τους ηλικιωμένους να αισθάνονται ότι εκτιμώνται και υποστηρίζονται. Μάθημα 6. Καθημερινά σχέδια. Πιστεύω ότι το να ξεκινάς τη μέρα σου με καφέ σίγουρα κάνει τη διαφορά. Συμφωνώ. Μου δίνει την ενέργεια που χρειάζομαι για να ανταπεξέλθω στην ημέρα. Λοιπόν, ποιο είναι το σχέδιό σας για σήμερα? Έχω μερικές δουλειές να κάνω και μετά λίγο διάβασμα. Αυτό ακούγεται παραγωγικό. Τι διαβάζεις? Βουτάω σε ένα νέο ιστορικό μυθιστόρημα. Λατρεύω την ιστορική μυθοπλασία. Νιώθω σαν να ταξιδεύω πίσω στο χρόνο. Ναι. Σε μεταφέρει σε διαφορετικές εποχές και μέρη. Έχετε κάποιες συγκεκριμένες δουλειές που πρέπει να ολοκληρώσετε? Πρέπει να πάρω ψώνια και να επισκεφτώ το ταχυδρομείο. Ακούγεται διαχειρίσιμο. Θα μπορούσα να σε συνοδεύσω στην αγορά του σούπερ μάρκετ. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό με παρέα. Επιπλέον, μπορώ να βοηθήσω στη μεταφορά των τσαντών. Το εκτιμώ αυτό. Έχω την τάση να αγοράζω περισσότερα από όσα σχεδιάζω. Αυτή είναι η χαρά των αγορών στο σούπερ μάρκετ. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να βρεις. Ακριβώς. Μερικές φορές, ανακαλύπτω νέα υλικά για να δοκιμάσω. Ανυπομονώ να δω τι θα βρούμε σήμερα. Και εγώ. Ας τελειώσουμε τον καφέ μας και ας ξεκινήσουμε. Σας εύχομαι μια παραγωγική και ευχάριστη μέρα. Μάθημα 7. Συμβουλές εκπαίδευσης για κατοικίδια. Είναι σημαντικό να ελαχιστοποιείτε τους περισπασμούς κατά την εκπαίδευση κατοικίδιων ζώων. Αυτό είναι αλήθεια. Τους βοηθά να επικεντρωθούν στην εργασία που έχουν μπροστά τους. Τι γίνεται όμως αν το κατοικίδιό μου είναι πεισματάρικο και δεν ακούει? Τα πεισματάρικα κατοικίδια μπορεί να είναι δύσκολα. Η υπομονή είναι το κλειδί. Συμφωνώ. Μερικές φορές νιώθω απογοητευμένος όταν αγνοούν τις εντολές. Συμβαίνει σε πολλούς ιδιοκτήτες κατοικίδιων ζώων. Η συνέπεια μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Ναι. Αν επαναλαμβάνω εντολές την ίδια ώρα κάθε μέρα, ίσως λειτουργήσει καλύτερα. Ακριβώς. Η ρουτίνα μπορεί να τους διευκολύνει να μάθουν. Τι γίνεται με τις ανταμοιβές, πιστεύετε ότι είναι αποτελεσματικές? Απολύτως. Η θετική ενίσχυση είναι ένα εξαιρετικό κίνητρο. Χρησιμοποιώ λιχουδιές,
Αλλά αναρωτιέμαι αν θα λειτουργούσαν και τα παιχνίδια. Τα παιχνίδια μπορούν σίγουρα να αποτελέσουν μια καλή ανταμοιβή, ειδικά για τα παιχνιδιάρικα κατοικίδια. Θα προσπαθήσω να χρησιμοποιώ λιχουδιές και παιχνίδια κατά τη διάρκεια των προπονήσεων. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Το να ανακατεύεις πράγματα το κάνει ενδιαφέρον. Πόσο πρέπει να διαρκεί κάθε εκπαιδευτική συνεδρία? Οι σύντομες συνεδρίες, διάρκειας περίπου 10 έως 15 λεπτών, είναι συχνά οι καλύτερες. Αυτό ακούγεται διαχειρίσιμο. Θέλω να συνεχίσω να διασκεδάζω την εκπαίδευση του κατοικίδιου μου. Ναι. Ένα χαρούμενο κατοικίδιο είναι πιο πιθανό να μάθει γρήγορα. Εκτιμώ τις συμβουλές σας. Θα τις εφαρμόσω από αύριο. Μάθημα 8. Ανακαλύπτοντας τοπικά διαμάντια. Υπάρχουν και κάποια κρυμμένα διαμάντια που θα έπρεπε να επισκεφτώ. Απολύτως. Πρέπει να επισκεφτείτε την περιοχή Τραστέβερε. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα γι' αυτό. Τι το κάνει ξεχωριστό? Είναι γνωστό για τους βοητευτικούς δρόμους του και την όμορφη αρχιτεκτονική του. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω να εξερευνώ μοναδικές γειτονιές. Τα εστιατόρια εκεί σερβίρουν μερικά από τα καλύτερα ιταλικά φαγητά. Τώρα με κάνεις να πεινάω. Κάποιες συγκεκριμένες προτάσεις. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε τα ζυμαρικά στη Τροτοουρίο Νταένζο. Θα το προσθέσω στη λίστα μου. Τι άλλο να δω στο Τραστέβερε? Η εκκλησία Σάντα Μαρία Ιν Τράσταβιρ είναι εκπληκτική. Εκτιμώ τα ιστορικά αξιοθέατα. Σίγουρα θα τα επισκεφτώ. Επιπλέον, η περιοχή έχει υπέροχες πλατείες για να χαλαρώσετε και να παρακολουθήσετε τον κόσμο. Ακούγεται σαν το ιδανικό μέρος για να χαλαρώσετε. Ναι. Φέρτε μαζί σας τη φωτογραφική σας μηχανή. Η θέα είναι εκπληκτική. Θα το κάνω. Ανυπομονώ να παθανατήσω την ομορφιά της πόλης. Ας σχεδιάσουμε μαζί μια μέρα για να εξερευνήσουμε το Τραστέβερε. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Εύχομαι να ανακαλύψετε κρυμμένους θησαυρούς. Μάθημα 9. Καθορισμός προσωπικών στόχων. Αυτή είναι μια μεγάλη δέσμευση που αναλαμβάνεις με το νέο σου έργο. Ναι, απαιτεί πολλή αφοσίωση. Εσύ τι κάνεις? Αναλαμβάνω επίσης μια νέα πρόκληση. Τι ελπίζετε να πετύχετε κατά τη διάρκεια του χρόνου σας? Ελπίζω να αναπτύξω τις δεξιότητές μου και να έχω θετικό αντίκτυπο. Αυτό είναι αξιοθαύμαστο. Σε ποιες συγκεκριμένες δεξιότητες εστιάζεις? Θέλω να βελτιώσω τις ηγετικές μου ικανότητες και τις επικοινωνιακές μου ικανότητες. Αυτές είναι βασικές ιδιότητες. Πώς σκοπεύετε να τις αναπτύξετε? Θα αναζητήσω εργαστήρια και ευκαιρίες εθελοντισμού. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η μάθηση μέσω της εμπειρίας είναι ανεκτήμητη. Ναι. Επιπλέον, μου επιτρέπει να γνωρίζω νέους ανθρώπους και να κάνω δικτύωση. Η δικτύωση μπορεί να ανοίξει πολλές πόρτες. Εστιάζω στη βελτίωση των τεχνικών μου δεξιοτήτων. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποιος τομέας της τεχνολογίας σε ενδιαφέρει? Βουτάω στην ανάλυση δεδομένων. Είναι ένας αναπτυσσόμενος τομέας. Απολύτως. Τα δεδομένα αποκτούν ολοένα και μεγαλύτερη σημασία σε πολλούς κλάδους.
Ελπίζω να χρησιμοποιήσω τις δεξιότητές μου για να βοηθήσω τους οργανισμούς να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις. Αυτός είναι ένας αξιόλογος στόχος. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρεις. Ευχαριστούμε. Ας στηρίξουμε ο ένας τον άλλον στην επίτευξη των στόχων μας. Μάθημα 10. Σχεδιασμός μιας ημέρας στην παραλία. Λοιπόν, έχετε καμία ιδέα για το που να πάμε αυτό το Σαββατοκύριακο? Έχω ακούσει τα καλύτερα για την παραλία. Ακούγεται υπέροχο. Ποια παραλία σκέφτεσαι? Σκεφτόμουν αυτό που βρίσκεται δίπλα στην παραλία. Έχει τόσα πολλά να προσφέρει. Αυτό είναι ένα δημοφιλές μέρος. Τι δραστηριότητες μπορούμε να κάνουμε εκεί? Θα μπορούσαμε να κολυμπήσουμε, να κάνουμε ηλιοθεραπεία ή ακόμα και να παίξουμε beach volley. Λατρεύω το beach volley. Είναι πάντα ένας διασκεδαστικός τρόπος για να απολαμβάνεις τον ήλιο. Ναι. Επιπλέον, υπάρχουν εξαιρετικοί πάγκοι με φαγητό κατά μήκος του πεζόδρομου. Ακούγεται δελεαστικό. Θα μπορούσα να πάρω μερικά φρέσκα θαλασσινά. Απολύτως. Ένα τάκος με ψάρι δίπλα στην παραλία ακούγεται τέλειο. Πιστεύετε ότι πρέπει να φέρουμε κάτι ιδιαίτερο? Ίσως ένα ψυγείο με ποτά και σνακ θα ήταν ωραίο. Τέλεια ιδέα. Η ενυδάτωση είναι σημαντική στον ήλιο. Να φέρουμε και ξαπλώστρες και ομπρέλες θαλάσσης. Ναι. Θα ήταν ωραίο να υπάρχει λίγη σκιά για να χαλαρώνουμε. Είμαι ενθουσιασμένη για αυτή την ημέρα στην παραλία. Και εγώ. Θα είναι μια τέλεια απόδραση από την πόλη. Ας ολοκληρώσουμε τα σχέδια μας και συγκεντρώσουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Σας εύχομαι μια γεμάτη διασκέδαση μέρα στην παραλία. Μάθημα 11. Βασικά στοιχεία για ψώνια στο Παντοπολείο. Χαίρομαι που μπορέσαμε να προγραμματίσουμε γεύματα μαζί. Σίγουρα. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Τώρα νιώθω πιο προετοιμασμένος για το ταξίδι μου για ψώνια. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Τι έχεις στη λίστα σου? Τρώω φρέσκα προϊόντα, δημητριακά και μερικές πρωτεΐνες. Τέλεια. Αυτά είναι τα απαραίτητα για ισορροπημένα γεύματα. Να συμπεριλάβω και μερικά σνακ. Ναι. Τα υγιεινά σνακ μπορούν να σας κρατήσουν ενεργοποιημένους. Θα προσθέσω ξηρούς καρπούς και γιαούρτι στη λίστα μου. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Είναι θρεπτικές και νόστιμες. Τι γίνεται με τα μπαχαρικά? Νομίζεις ότι χρειάζομαι κάποια? Απολύτως. Τα μπαχαρικά μπορούν να αναβαθμίσουν σημαντικά τα πιάτα σας. Θα πάρω μερικά βότανα και μπαχαρικά. Προσθέτουν τόση γεύση. Ακριβώς. Το μαγείρεμα γίνεται διασκεδαστικό με τα σωστά καρικεύματα. Πώς παραμένετε οργανωμένοι ενώ ψωνίζετε? Πάντα τηρώ τη λίστα μου και ομαδοποιώ τα στοιχεία ανά ενότητα. Αυτό είναι έξυπνο. Εξοικονομεί χρόνο και μειώνει τις παρορμητικές αγορές. Ναι. Επιπλέον, με βοηθά να μην ξεχνάω τίποτα σημαντικό. Αυτή τη στρατηγική θα ακολουθήσω και στο ταξίδι μου. Τέλεια. Θα τα πας περίφημα. Καλές αγορές. Ευχαριστώ.
Θα σας ενημερώσω για την εξέλιξη. Μάθημα 12. Προαγωνιστικά νεύρα. Η μέρα πριν από έναν αγώνα μπορεί να είναι αρκετά αγχωτική, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Πολλοί δρομείς νιώθουν ένα μείγμα ενθουσιασμού και άγχους. Αναρωτιέμαι πώς αισθάνονται μερικοί από αυτούς τους συμμετέχοντες αυτή τη στιγμή. Αυτή μπορεί να είναι η πρώτη τους κούρσα, κάτι που μπορεί να ενισχύσει την ένταση. Ναι. Πίεση για να έχεις καλή απόδοση μπορεί να είναι έντονη. Ίσως δεν είναι σε καλή φόρμα λόγω της νευρικότητας πριν από τον αγώνα. Αυτό είναι πιθανό. Μπορεί να επηρεάσει την απόδοσή τους. Ελπίζω να θυμηθούν να απολαύσουν την εμπειρία, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα. Σωστά. Κάθε αγώνας είναι μια ευκαιρία μάθησης. Επιπλέον, η ατμόσφαιρα εδώ είναι τόσο ενθαρρυντική. Ναι. Όλοι επεφημούν ο ένας τον άλλον, κάτι που είναι ενθαρρυντικό. Μου αρέσει η αίσθηση της κοινότητας σε αυτές τις εκδηλώσεις. Είναι εμπνευστικό να βλέπεις ανθρώπους να ξεπερνούν τα όρια τους. Ακριβώς. Ανεξάρτητα από το χρόνο τερματισμού τους, είναι ήδη νικητές. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να το δεις. Έχεις νιώσει ποτέ τόσο νευρικός πριν από έναν αγώνα? Το έχω κάνει. Αλλά πάντα υπενθυμίζω στον εαυτό μου να επικεντρώνομαι στο ταξίδι. Αυτό είναι σοφό. Το να απολαμβάνεις τη διαδικασία μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ας επενθυμίσουμε όλους καθώς ξεκινούν. Απολύτως. Καλή επιτυχία σε όλους τους συμμετέχοντες. Μάθημα 13. Βρίσκοντας τη διασκέδαση τις βροχερές μέρες. Γεια, έχεις νιώσει ποτέ βαρεμάρα μια βροχερή μέρα? Σίγουρα. Είναι δύσκολο να βρεις πράγματα να κάνεις όταν ο καιρός είναι ζωφερός. Ξέρω τι εννοείς. Μπορεί να νιώθεις σαν η μέρα να συνεχίζεται. Ναι. Συχνά δυσκολεύομαι να διατηρήσω το κίνητρό μου μέσα στο σπίτι. Τι κάνεις συνήθως για να περάσεις την ώρα σου? Μερικές φορές βλέπω ταινίες ή κάνω live streaming μια σειρά. Αυτή είναι μια κλασική επιλογή. Έχετε κάποια πρόταση για μια καλή ταινία? Πρόσφατα είδα μια κωμωδία που με έκανε να γελάω σταμάτητα. Λατρεύω το καλό γέλιο. Ποιος ήταν ο τίτλος? Ονομαζόταν «Το ξενοδοχείο Grand Budapest». Το έχετε δει? Ναι. Είναι ξεκαρδιστικό και όμορφα φτιαγμένο. Πράγματι. Εσύ τι κάνεις, πώς αντιμετωπίζεις την πλήξη? Μου αρέσει να διαβάζω βιβλία, ειδικά βιβλία μυστηρίου. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Έχετε κάποιο αγαπημένο μυθιστόρημα μυστηρίου? Λατρεύω απόλυτα το «Κορίτσι με το τατουάζ του δράκου». Έχω ακούσει τα καλύτερα γι' αυτό. Θα έπρεπε να το προσθέσω στη λίστα ανάγνωσής μου. Σίγουρα πρέπει. Είναι συναρπαστικό. Μια άλλη ιδέα για τις βροχερές μέρες είναι να δοκιμάσετε να μαγειρέψετε κάτι καινούριο. Αυτή είναι μια φανταστική πρόταση. Το μαγείρεμα μπορεί να είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια. Ναι. Επιπλέον, μπορείτε να απολαύσετε ένα νόστιμο γεύμα μετά. Ορίστε πώς να αξιοποιήσετε στο έπακρο τις βροχερές μέρες με διασκεδαστικές δραστηριότητες.
Μάθημα 14. Η αποτυχία του Φόσμπερι. Γνωρίζατε ότι η τεχνική Φόσμπερι Φλόπ εισήχθη το 1968. Ναι. Ήταν επαναστατικό στον κόσμο του άλματος εις ύψος. Σωστά. Ο Νίτα Βιώτα Φόσμπερι χρησιμοποίησε μια νέα τεχνική που άλλαξε το άθλημα. Θεωρώ συναρπαστικό το πως η καινοτομία ενός ατόμου μπορεί να επηρεάσει έναν ολόκληρο κλάδο. Απολύτως. Πριν από το Φόσμπερι, οι αθλητές χρησιμοποιούσαν παραδοσιακές τεχνικές. Είναι εκπληκτικό να βλέπεις πόσο γρήγορα εξελίχθηκε το άθλημα μετά την επιτυχία του. Αναρωτιέμαι τι τον ενέπνευσε να δοκιμάσει κάτι τόσο διαφορετικό. Πρέπει να είχε μεγάλη αυτοπεποίθηση στην προσέγγιση του. Σίγουρα. Χρειαζόταν θάρρος για να πάει κανείς κόντρα στα καθιερωμένα. Πιστεύεις ότι άλλοι αθλητές ήταν σκεπτικοί στην αρχή? Φαντάζομαι πως ήταν. Η αλλαγή μπορεί να είναι δύσκολο να την αποδεχτείς. Αλλά μόλις είδαν τα αποτελέσματα, πιθανότατα το ξανασκέφτηκαν. Ναι. Το Fosbury Flop έγινε μια τυπική τεχνική σε χρόνο 0. Μου αρέσει το πως η καινοτομία μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές ανακαλύψεις στον αθλητισμό. Δείχνει τη σημασία της δημιουργικότητας και της σκέψης έξω από τα συνηθισμένα. Ακριβώς. Κάθε σπουδαίος αθλητής πρέπει κάποια στιγμή να αποδεχτεί την αλλαγή. Γιορτάζουμε όλους όσους τολμούν να είναι διαφορετικοί. Μάθημα 15. Υγιεινή διατροφή. Ακολουθείς κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα διατροφής? Όχι, εστιάζω απλώς στην ισορροπημένη διατροφή. Αυτό ακούγεται λογικό. Η ισορροπία είναι το κλειδί για την καλή διατροφή. Ακριβώς. Προσπαθώ να συμπεριλαμβάνω ποικιλία τροφών στα γεύματά μου. Τι θεωρείται απαραίτητο για μια ισορροπημένη διατροφή? Πιστεύω στην ενσωμάτωση φρούτων, λαχανικών, πρωτεϊνών και δημητριακών ολικής αλέσεως. Αυτή είναι μια σταθερή βάση. Ετοιμάζετε γεύματα. Ναι. Με βοηθάει να παραμένω σε καλό δρόμο κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Τι προετοιμάζετε συνήθως εκ των προτέρων? Μου αρέσει να μαγειρεύω δημητριακά και να ψήνω λαχανικά για εύκολα γεύματα. Ακούγεται πεντανόστιμο. Έχετε αγαπημένες συνταγές? Μου αρέσει να φτιάχνω σαλάτα κοινόα με πολλά πολύχρωμα λαχανικά. Ακούγεται αναζωογονητικό. Θα έπρεπε να το δοκιμάσω κάποια στιγμή. Σίγουρα πρέπει. Είναι απλό και πολύ θρεπτικό. Απολαμβάνετε ποτέ λιχουδιές? Φυσικά. Πιστεύω στο μέτρο. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Διατηρεί τα πάντα ευχάριστα. Ακριβώς. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να παραλείψεις εντελώς το επιδόρπιο. Συμφωνώ απόλυτα. Ποια είναι η αγαπημένη σας λιχουδιά? Λατρεύω τη μαύρη σοκολάτα. Είναι πλούσια και χορταστική. Η μαύρη σοκολάτα είναι μια εξαιρετική επιλογή. Έχει και ωφέλη για την υγεία. Ναι. Χαρά μας για να απολαμβάνουμε υγιεινό φαγητό και λιχουδιές. Χαιρετισμούς. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτές τις υγιεινές επιλογές. Μάθημα 16. Προετοιμασία για το χειμώνα.
Αρχίζει να κάνει κρύο. Ο άνεμος είναι δυνατός σήμερα. Ναι, νιώθω ότι έρχεται ο χειμώνας. Ώρα για στρώσεις. Μάλλον θα έπρεπε να ελέγξω τα χειμωνιάτικα ρούχα μου. Εσύ έχεις έτοιμα τα δικά σου? Ναι. Πάντα προετοιμάζομαι νωρίς, οπότε δεν με πιάνει απροετοίμαστο. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Ποιο είναι το απαραίτητο χειμερινό σου ρούχο? Σίγουρα ένα ζεστό, κομψό κασκόλ. Κάνει μεγάλη διαφορά. Λατρεύω και εγώ τα κασκόλ. Προσθέτουν ζεστασιά και στυλ. Εσύ τι κάνεις, ποιο είναι το απαραίτητο χειμερινό σου ένδυμα? Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς τα μονοτικά μου γάντια. Τα κρύα χέρια είναι το χειρότερο. Συμφωνώ απόλυτα. Έχετε δοκιμάσει ποτέ θερμαινόμενα γάντια? Δεν το έχω κάνει, αλλά είμαι περίεργος. Λειτουργούν όντως? Ναι. Είναι φανταστικά για να διατηρούν τα χέρια σας ζεστά. Ακούγεται σαν μια αξιόλογη επένδυση. Θα το σκεφτώ. Θα έπρεπε. Οι χειμερινές περιπέτειες θα είναι πολύ πιο απολαυστικές. Μιλώντας για περιπέτειες, έχετε κάποια χειμερινά σχέδια? Θέλω να κάνω πατινά στον πάγο και ίσως να επισκεφτώ μια εορταστική αγορά. Ακούγονται διασκεδαστικές δραστηριότητες. Θα ήθελα πολύ να συμμετάσχω. Απολύτως. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο μαζί τη χειμερινή περίοδο. Εδώ είναι για ζεστά ρούχα και συναρπαστικές χειμερινές περιπέτειες. Μάθημα 17. Η συγκίνηση των αγώνων. Κοιτάξτε τους αθλητές στην πίστα. Είναι έτοιμοι να αγωνιστούν ο ένας εναντίον του άλλου. Ναι. Λατρεύω την ενέργεια εδώ. Είναι τόσο ενθαρρυντική. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις ποιος μπορεί να τρέξει πιο γρήγορα. Απολύτως. Κάθε δρομέας έχει τη δική του μοναδική τεχνική. Αναρωτιέμαι τι τους περνάει από το μυαλό πριν ξεκινήσει ο αγώνας. Φαντάζομαι ότι είναι συγκεντρωμένοι και οπτικοποιούν την απόδοσή τους. Αυτό είναι πιθανό. Η ψυχική προετοιμασία είναι εξίσου σημαντική με τη σωματική άσκηση. Έχεις κάποιον αγαπημένο αθλητή που θαυμάζεις? Θαυμάζω πραγματικά το Usain Bolt. Η ταχύτητά του είναι απίστευτη. Είναι πράγματι αξιοσημείωτος. Τα ρεκόρ του είναι δύσκολο να καταρριφθούν. Εσύ, ποιος εμπνέει στον αθλητισμό? Θαυμάζω τη Florence Griffith Joyner. Το στυλ και η ταχύτητά της ήταν απαράμιλα. Ήταν μια πραγματική πρωτοπόρος. Είναι υπέροχο να βλέπεις γυναίκες να διαπρέπουν στον αθλητισμό. Ναι. Οι αθλήτριες συνεχίζουν να σπάνε τα εμπόδια και να εμπνέουν άλλους. Ελπίζω να δω μερικά συναρπαστικά τερματισμούς στους σημερινούς αγώνες. Και εγώ επίσης. Ο ενθουσιασμός του ανταγωνισμού είναι συναρπαστικός. Ας τους εμψυχώσουμε καθώς παίρνουν τους βαθμούς τους. Μάθημα 18. Στοχασμοί καριέρας. Πόσο καιρό ήσουν σε αυτόν τον ρόλο πριν προχωρήσεις? Συνολικά πέρασα περίπου 5 χρόνια σε αυτή τη θέση. Αυτό είναι ένα σημαντικό χρονικό διάστημα. Τι σας άρεσε περισσότερο? Μου
Μου άρεσαν πολύ οι προκλήσεις που παρουσίαζε. Κάθε μέρα ήταν διαφορετική. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έμαθες κάποιες συγκεκριμένες δεξιότητες κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Ναι. Ανέπτυξα ισχυρές ηγετικές ικανότητες και δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων. Αυτά είναι ανεκτήμητα. Αντιμετωπίσατε κάποιες σημαντικές προκλήσεις. Σίγουρα. Η διαχείριση μιας ομάδας μπορεί να είναι αρκετά απαιτητική κατά καιρούς. Μπορώ να φανταστώ. Ποιες στρατηγικές χρησιμοποιήσατε για να ξεπεράσετε αυτές τις προκλήσεις? Εστίασα στη σαφή επικοινωνία και στη δημιουργία ενός θετικού κλίματος. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Μια καλή δυναμική ομάδα είναι απαραίτητη. Πραγματικά είναι. Πιστεύω ότι οδήγησε σε μεγαλύτερη συνεργασία και επιτυχία. Τι σας όθησε να προχωρήσετε μετά από 5 χρόνια? Ήθελα να εξερευνήσω νέες ευκαιρίες και να εξελιχθώ περαιτέρω. Αυτή είναι μια γενναία απόφαση. Η αλλαγή μπορεί να είναι τρομακτική αλλά και ανταποδοτική. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος, για τις νέες προκλήσεις που με περιμένουν. Ανυπομονώ να δω που θα σε οδηγήσει η καριέρα σου στη συνέχεια. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Σας εύχομαι νέες περιπέτειες. Χαιρετισμούς. Ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον στα ταξίδια μας.